κλαδεύουμε τώρα το δεύτερο βραχίωνα. Αυτός είναι ο υποβραχίωνας, όπως είπαμε και πιο μπροστά. Είναι υποβραχίωνας. Δεν είναι υποδιά και έχει καλά μάτια και αυτό. Το περιορίζουμε για να κάνει τον καρπό του σωστά και καλά, γιατί άμα έχει πάρα πολλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τα λεμαργάκια τα βγάζουμε. Αυτό είναι ένα καλό, λίγο δυνατό, αλλά καλό είναι για, μπορεί να κάνει καρπό μέχρι αυτό του χόντρου. Είναι αυτό εδώ. Βγάζουμε το λεμαργάκι αυτό, αλλά έχει και ένα ωραίο κλαδί καρποφόρο. Σε εκείνο το σημείο μπορεί να κάνει και καλό. Λοιπόν, εδώ, αυτό εδώ είναι έτσι, αυτό είναι έτσι. Σε κάποιο σημείο πρέπει να το περιορίσουμε. Από εδώ και είναι ό,τι πρέπει. Ναι, η κορφή, αν έχει κανένα κλαδί παραπάνω, επειδή η δύναμη πάει ψηλά, μπορεί να τα θρέψει. Λοιπόν, αυτό κλαδεύτηκε και νομίζω είναι σωστά. Προχωράμε και τώρα και προς τα δω. Προς τα δω. Διαλέμε και εδώ καλούς καλά. Εδώ υπάρχει ένα ξερό. Και αυτό εδώ το οποίο έτσι είναι. Να φορέσουμε και το ξερό. Συνήθως όταν είναι ένα κλαδί προς τα έξω, προτιμάμε να αφήνουμε το πιο κοντινό προς το, γιατί και πιο καλό είναι και να τα μαζεύουμε, γιατί άμα παραμακρύνουμε δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε και καρπό.